Hello people, hello, Lakers Celtics. Και το βιντεάκι να σε ξυπνάει κάθε πρωί. Όταν θα έρθουν καλύτερες ημέρες, θα να σου πάρω ένα βιντεάκι. Το βιντεάκι λα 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 και λα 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 λα. Hey, come back! Lakers Celtics, Kobe Bryant appears in a new Vitaminator ad, June 9, 2010, 12:06 p.m. Lakers guard Kobe Bryant may have given closer duties to deck officials and teams 9184. Victory Tuesday, victory Tuesday over the dark officials of the team. Boston Celtics in game Petrakis of the NBA Finals, but in no way does that diminish his ability to make cloud shots. Hack despite battling a broken index finger, back spams and spiral left angle. Bryant made 7 games winners, 7 game winners, and he scored at least 30 points in 10 of the last 14 games, and despite his questionable shot selection in Game 3, Bryant proved largely instrumental in setting screens for Fisher. Τώρα να πούμε και λίγο τα ελληνικά. In Greek language, please. Η φρουρά, η άμυνα των Lakers, δηλαδή ο Kobe Bryant, μπορεί να έχουν δώσει τα καθήκοντα πολύ κοντά και ο Μπέρεκ Φίσερ πήγε στο 91 πόντους και 84 και νίκησε η ομάδα την Τρίτη, σήμερα τη μέρα Τετάρτη, χθες δηλαδή την Τρίτη, κατά τη διάρκεια των Boston Celtics, στο παιχνίδι, κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού με Boston Celtics στους τελικούς, 3 στους τελικούς του NBA. Αλλά σε καμιά περίπτωση δεν σημαίνει ότι μειώνει την ικανότητά του να κάνει shoot συμπλέκτη, δηλαδή να εμπλέξει το shoot, τη βολή. Παρά battling, δηλαδή ένα σπασμένο δάχτυλο των δικτών του, έσπασε εδώ το δάχτυλο, το λείψα στο δάχτυλο, ένα δάχτυλο δείχνει, λέει αυτός, και δείχνει και από εδώ, δείξει και από εδώ, μπράβο, το δάχτυλο, το σπάσε το δάχτυλό του και έχει σπασμούς και έπαθε διάστημα στον αστράγαλο, αριστερά. Ο Μπράιαν προέβη σε 7 παιχνίδια νικήσανε. Σημείωσε τουλάχιστον 30 σημεία σε 10 από τα τελευταία 14 παιχνίδια. Και παρά την επιλογή του, πυροβόλησε, έβαλε κάποια αμφισβήτηση σε 3 παιχνίδια. Μπράιαν αποδείχθηκε ότι είχε παίξει μεγάλο ρόλο στον καθορισμό των οθόνων του Φίσερ και στον πίνακα των αποτελεσμάτων και των εγγραφών των σκορς. Γι' αυτό θα πρέπει να προέρχονται, όπως δεν αποτελεί έκπληξη, ότι σε ένα νέο εμπορικό Vitaminator, ως closer, που σημαίνει το λεξικό διαθέτει σήμερα φωτογραφίες του τόσο Μπράιαν και Φίσερ, τους οποίους Λέικερ εμπρός Λάμαρ Όντομ είπε, θα εμφανιστεί κάτω από τη λέξη συμπλέκτη. Μπράιαν σπρώχνει επίσης να διασκεδάσετε του καταστροφική φωτογράφηση με Los Angeles Times Magazine, δείχνοντας ότι αυτός είναι πιο χαρούμενο επάνω ένα αγοράκι στον τελευταίο μήνα από το περιοδικό της αποδέσμευσής του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Νεότερα νέα θα έχετε παλιά ή πιο μετά. Γεια σας. Κύριε Λάτς, δεν